Trendy. Όλοι trendy. Όλοι trendy. Όλοι trendy. Μια πόλη trendy. Trendy λίτσα. Μια σταλίτσα. Μας στον αέρα. Είναι στον αέρα μας. Αντώνη γράφει. Λοιπόν, θέλουμε να μας πεις ποια ήταν η καλύτερη στιγμή για σένα. Σοβαρά ή... Και τις δύο. Βασικά αυτό τι Και μετά θα σου πω για αυτό. ήταν το χ που έβαγε ο Σταύρος. Αλλά δεν μπορώ να αδικήσω και τον τιτανομέγιστο κοντό που χέστηκε απάνω που μας πρόσφερε άπειρες στιγμές χαράς και εμετούδιας και εμετού και αναγούλας. Εγώ δεν αγούλας. Ωραία, 3 λέξεις που θα χαρακτήριζες αυτή την εμπειρία. Τι? 3 λέξεις που θα χαρακτήριζες αυτή την εμπειρία. Το πεις μετά που φτάσουν. Όκιος, γιος, σταυρί. Κρανιές εννοούνται, φίλε. Ωραία, και τα συναισθήματά σου αυτή τη στιγμή. Κύριε Μικρή, καλησπέρα σας από το Πάναμο Διακυβέρνηση της Γιάννης. Trendy Γιάννης. Λοιπόν, ποια ήταν η καλύτερη στιγμή της πενταήμερης. Για μένα καλύτερη στιγμή της πενταήμερης το τελευταίο βράδυ στο Λεπτάκο. Πραγματικά ένιωσα κοντά με τα παιδιά. Πιο καλά με τους καθηγητές, πιο καλά με τα παιδιά, πιο καλά με όλους. Ήταν πιο πολύ συναίσθημα. Αυτό πιστεύω. Και 3 λέξεις που θα χαρακτήριζες αυτή την εμπειρία. Κουρούπι. Κουρούπι, πενταήμερη, οικογένεια, 11. Trendy Mary. Trendy Clary. Η αγαπημένη σου στιγμή στην πενταήμερη. Όλες αγαπημένες μου είναι. Λοιπόν, με 3 λέξεις που θα χαρακτήριζες αυτή την εμπειρία. Τέλεια. Καταστροφή. Εκπαιδευτική. Όχι τόσο. Ωραία. Και ποια είναι τα συναισθήματά σου τώρα που έχει ξεκινήσει το ταξίδι της επιστροφής. Άστα. Εντάξει. Χαίρομαι που το έζησα. Αυτό. Ευχαριστούμε. Και σκέφτομαι και λέω. Λοιπόν, θέλουμε να μας πεις 3 λέξεις που θα χαρακτήριζες αυτή την εμπειρία. Αυτή την εκδρομή, Ναι, την εμπειρία. γρήγορα. Καταστροφή. Ναι, 3 λέξεις. Μάλιστα, οκ. Και τώρα θα μας πεις τα συναισθήματά σου αυτή τη στιγμή που τελειώνει. Συναισθήματα. Εντάξει, σκάτα. Βασικά δεν θα το ξανακάνουμε ποτέ, οπότε μόλις τελειώνει ένας κύκλος είναι λυκνηρό. Ωραία. Και μια τελευταία ερώτηση. Ποια ήταν η καλύτερη σου στιγμή. Για μου, Ναι, της εκδρομής. της εκδρομής, για σένα. Για μένα. Αστεία ή σοβαρά, ξέρω εγώ. Και τα δύο. Αστεία ήταν ανεπιφύλακτα η τάπα της Ρωσίδας στο Σταύρο. Χαλαρά, δεν το ζητώ. Αλλά σοβαρά η καλύτερη στιγμή ήταν την τελευταία μέρα στο Ρεπετάτικο, χθες δηλαδή, που χόρεψε ζυμπέλικο ο κύριος Καρακούνης. Γιατί ήταν πολύ δυνατή στιγμή, πολύ... Ωραία. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, είμαι η Μαρία Καλυμάκη, για το σχολείο του Ηρακλείου, 10η Λυκείου. Λοιπόν,
Λοιπόν, πώς θέλουμε να μας πείτε πώς κατορθώσατε να μας έχετε απίκο 5 μέρες τώρα. Απίκο τι θα το έλεγα. Ήσασταν ζωηρούλιδες, αλλά καλά ζωηρούλιδες, όχι άσχημα. Ναι, πώς το κατορθώνετε. Παιδιά, είστε καλά παιδιά. Εσείς δεν κάνατε τίποτα, δεν έκανα τίποτα. Σας ζωρίσαμε καθόλου. Όχι, ήταν όλα ήρεμα, καλά. Ψηλό, περιστατικά, δεν κάτι σοβαρό, οπότε Δεν μπορώ μανούλα με δεν μπορώ. Άιντε σύρε φέρε το γιατρό. Θα χαρακτηρίζετε αυτή την εμπειρία. ενέργεια, χαμόγελα. Κυρίες και κύριοι, πλησιάζουμε για την προσγείωση στο αεροδρόμιο Νίκος Καζαντζάκης και παρακαλούμε να βεβαιωθείτε ότι έχετε ασφαλείς τις χειραποσκευές και έχετε δέσει τις ζώνες ασφαλείας. Πλάτο καθίσματός σας είναι σε όρθια θέση και το τραπεζάκι κλειστό. Επιβάλλεται επίσης η επανεργοποίηση όλων. Και μάλιστα. Λοιπόν, Πολύ καλά, ευχαριστώ. Περάμε τέλεια, παιδιά. Ωραία παρέα εδώ πέρα. λοιπόν, θέλω να μου χαρακτηρίσεις με 3 λέξεις αυτή την εμπειρία. 3 λέξεις. Κάτσε. Για μέσα. 3 λέξεις. Όχι για την γραφή. 3 λέξεις. Fabulous, marvelous. Ωραία. Ωραία, πείτε μας. Λοιπόν, ποια είναι τα συναισθήματά σας τώρα που έχει ξεκινήσει το ταξίδι της επιστροφής? Νιώθω χάλια, διότι γυρίζω Ηράκλειο και με περιμένει διάβασμα, βασικά πρώτα ύπνος, ναι. Αλλά νιώθω και ικανοποίηση και πέρασε πολύ όμορφα. Ουρανία. Χάλια, γιατί είναι τελευταία εκδρομή που θα πάμε μαζί. Δεν θα είμαστε ξανά έτσι όλοι μαζί, μόνο να το καλωσορίσουμε και θα χαθούμε μέσα τις μελίνες και δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Περάσαμε τέλεια πάντως. Κουρούπι είσαι μαλάκας. Περνάμε από την Μύκονο. Μύκονος. Πού? Κάποια στιγμή θα γυρίσουμε τις βάρους. Ολυμπία, εσύ. Θέλω να γυρίσω χωρίς. Απέρασε πολύ ωραία. Ο κύριος Νίκος Ασλάνης, η κυρία Μαρία Μακάκη και ο κύριος Χρήστος Κοντός. Λοιπόν, ο κύριος Νίκος Ασλάνης, η κυρία Μαρία Μακάκη και ο κύριος Χρήστος Κοντός. Δεν παίρνει. Να, ωραία. Λοιπόν, θέλουμε να μας πείτε τα συναισθήματά σας αυτή τη στιγμή. Νιώθω πάρα πολύ χαρούμενος γιατί στη δόση ότι ήταν πάρα πολύ καλά. Δεν βρίσκω κάτι αρνητικό, δηλαδή αν εξαιρέσουμε τον καιρό που δεν μας βοήθησε, αλλά τελικά το πήραμε με το μέρος μας, με την καλή διάθεση, όλα ήταν τέλεια. Και νιώθω πολύ τυχερός που σημαίνω. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτή την εμπειρία. Ήταν εξαιρετικά τα παιδιά μας και βεβαίως όλη η παρέα των καθηγητών. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Θα ξαναπάτε πενταήμερη. Θα ξαναπάω με τέτοια παιδιά βέβαια. Ωραία. Έλα, κάτσε κάτω. Κύριε Κοντός, εσείς. Μια υπέροχη εκδρομή, τα είχε όλα. Μας θύμισε τα παλιά μας. Μύκονος. Η τώρα αρχίζεται. Είχε ψάρι. Υπέροχο. Ευχαριστούμε. Είμαι καλά. Ωραία. Λοιπόν,
Ποια στιγμή θα σου μείνει αξέχαστη από την πενταήμερη? Όταν έπαιρνε του Λύση Παπαδάκης πάνω στο σκηνή. Πότε? Όταν έπαιρνε του Λύση Παπαδάκης πάνω στο σκηνή. Μάλιστα. Η πιο αστεία στιγμή? Όταν έπαιρνε του Λύση Παπαδάκης στο σκηνή. Και 3 λέξεις που θα χαρακτήριζες αυτή την πενταήμερη. Ποδοσφαιρίστρα. Εγνατία. Τι άλλο. Και Μανώκη. Έγινε. Ευχαριστούμε. Με λένε Αρίστη. Και? Είναι καλά. Ωραία. Θέλω να μου πείτε τα συναισθήματά σας τώρα που έχει ξεκινήσει το ταξίδι της επιστροφής. Δεν χρειάζεται να γυρίσω πίσω. Και... νιώθω σκοτάδε. Να κοιμηθούμε πρώτα και να γυρίσουμε πίσω. Ευχαριστούν. Αλέξη, εσύ? Εγώ... Αλέξη. Δεν θέλω να γυρίσω σπίτι μου, δεν θέλω να διαβάσω. Δεν θέλω να γυρίσω σπίτι μου, δεν θέλω να διαβάσω. Είμαι Αρίστη και είμαι καλά. Είμαι Αρίστη και δεν είμαι καλά γιατί θα Ηράκλειο. Ωραία, και 3 λέξεις που θα χαρακτηρίζονται αυτή την εμπειρία. Για σας είμαι. Εντάξει. Πάλι, τι είπες? Τι είπες? Η καλύτερη στιγμή ήταν η χθεσινή. Ναι. Οκ. Φιλάκια. Η καλύτερη... Αυτή η εκδρομή είναι πάρα πολύ ρεπέτη. Μα πάρα πολύ ρεπέτη καρδί μου. Είχε 3 ρεπετάδικα. Είχε ένα θέατρο για τη ζωή του Φιτζάνη και επίσης την έτυχα. Και απορώ πως την ονομάζουμε εκδρομή 11ου Λυκείου και όχι εκδρομή του Ρεπέτα Σκέρ. Τα συναισθήματα μου είναι αυτό που είναι σοβαρά γελία. Γελία μπορώ να πω ότι χαίρομαι που πετάμε, μπορεί να μην ξαναπετάξουμε. Γελία τώρα δεν είναι μια πρώτη. Εντάξει, χαίρομαι που επιστρέφουμε στο ΑΟΔΕ και στις άλλες που κάναμε κάθε μέρα. Και μετά βασικά. Και μετά σοβαρά. Στεναχωριέμαι. Έχω βαθιά ψήφι. Πού? Ένα πόνο στο στήθος, κάτι να καίει μέσα μου. Ήταν πολύ ωραία, δηλαδή ήταν πολύ ωραία. Περάσαμε τα τελευταία χρόνια μαζί. Χάρηκα που σας έκανα τόσες καφρίλες όσα χρόνια που μαθηκήκατε. Χάρηκα για όλα τα βλαστήρια που έχω πάει. Γεια, ευχαριστούμε, γεια. Πρέπει να καθίσουμε, γεια σου. Αυτός ο άνθρωπος, αυτός που περπατάει πάντα σκύφτος. Ήταν μια ξεχωριστή εκδρομή, δεν ήταν αντιγραφή καμίας άλλης. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, κυρίως πρώτα για μας. Με εξέπληξε το γεγονός της ομαδικότητας που δείχτηκε σε σχέση με αυτό που περίμενα. Μου άρεσε ότι όταν γινόντουσαν σφάλματα αναγνωριζόντουσαν. Και πολύ περισσότερο μου άρεσε ότι εκπαιδεύτηκε κάτι όχι μόνο στο να διαβάζετε, αλλά και να στο διασκεδάζετε. Γεώργιος. Από το άειλο στοιχείο που είναι το μυαλό, θα πρέπει να εκπαιδεύουμε, θα πρέπει να εκπαιδεύουμε και την καρδιά. Και το τρίτο άειλο που πρέπει να εκπαιδεύουμε είναι η ψυχή.